μέρος του Sister House. Θα είναι η καλύτερη τούρτα που έχουμε φτιάξει παίζοντας. Η τούρτα θα έχει 6 φάσεις. 1. Παντεσπάνι. Παντεσπάνι. 2. Να βρέξουμε το παντεσπάνι. 3. Κρέμα. 4. Γέμιση κρέμας. 5. Επικάλυψη. 6. Στολισμός. Και στο τέλος θα σας δείξουμε ένα εύκολο και γρήγορο τρόπο για να στολίσετε τις τούρτες σας. Και πάρα πολύ wow τρόπο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μας και θέλετε να μην τα χάνετε, πατήστε το κουμπί της εγγραφής. Τα κορίτσια μας θα συλλέξουν τα υλικά τους με παιχνίδι και μυστήριο και θα φτιάξουν η κάθε μία τη δική της, τις 2 δικές τους δηλαδή στρώσεις της τούρτας. Ξεκινάμε! Πικάτσου, πίκα πάνω, πίκα κάτω, πικάτσου. Ρίκα, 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 ω, ναι! Από την άλλη γιατί ρίκα, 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 όχι. Εγώ κι άλλο. Αυτή. Κι εγώ αυτή. Αφού έμεινε μόνο μία. Θα ρίξουμε το ζάρι και όποια τύχει το μικρότερο νούμερο, αυτή θα διαλέξει πρώτη γιατί θα βρέξει το παντεσπάνι της. Πάμε! 3 4 ή έχετε το μικρότερο, τότε εντάξει, είναι το πιο δύσκολο, εντάξει. Λοιπόν, ποιο θα διάλεγα. Λοιπόν, το σηκώνω. 1, 2, 3. Χυμό. Χυμό. Σκέψε το, μία. Αυτό, ωραία. Σήκωσε το. Γάλα! Τελευταίο αυτό είναι. Μαζί. 1, 2, 3. Συγγνώμη. Διαλέγει πρώτη, όποιος κέρδισε το Πικατσού. Τότε η Μαρίνα. Εντάξει, είναι. Το 3. Για να πάνε. Ωραία. 1, 2, 3. Με μπισκότο! Δεν το κέρδισα! Μπισκότο! Έλα τώρα. Τώρα εγώ το κουνάω. Μα μην πετύχω κάτι. Κι εγώ. Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Χριστός. Άγιος ο Θεός. Πάμε. Τώρα, έλα. Πάμε κι εγώ. Διάλεξε, πάρε ένα. Ω, ναι! Ρίξτε. 1. Ωραία. Αυτό θα πάρω. Τι γερτάει είναι. Cheesecake. Σ' αρέσει? Όχι μου αρέσει. Ωραία τώρα. Πάμε για τη δεύτερη στρώση της τούρτας. 2. Αυτό. Το τελευταίο ένα. Εσύ για να δείξεις τι περιοχές. Το τελευταίο.
σύστημα. Σήκωσέ το. Έχουμε και άλλες επιλογές για τη γέμιση της τούρτας. Για ναι. Σκέφτομαι, δεν ξέρω. Αυτό. Έλα. Όχι, αλλά πολύ ωραία είναι και αυτά. Ναι, είναι τέλεια. Είναι μπισκότα. Μπισκότα τέλεια. Τώρα τον είναι η σειρά σου. Ποιο? Βάλε μία εδώ. Μπορεί να έχει και πολλά. Δεν μυρίζω τίποτα, μόνο κουτιά. Έλα, πάμε. Αυτό. Αλλά είναι τέλειο. Και αυτά. Είναι Mars και Twix. Τώρα πάμε για τα αγαπημένα μου. Τώρα πάμε για το τελευταίο. Τώρα πάμε για το τελευταίο. Τώρα εγώ πάλι διαλέγω ό,τι θέλεις. Δεν μυρίζει τίποτα. Ναι, όντως. Έτσι. Γιατί αυτό, ναι, γιατί. Ήρθε η ώρα της δημιουργίας. Αυτή η φάση είναι συνεργασία. Διαλέγω την πρώτη μου στρώση. Το μπισκότο. Για γέμισμα της κρέμας μου θα βάλω αυτό. Μου ήρθε μια ιδέα. Να τρίψω σοκοφρέτα. Η δική μου στρώση είναι νούμερο 2. Τώρα. Δεν ξέρω τι είναι. Έτσι. Θα το βάλω. Μπράβο! Μπράβο και σε Τώρα Τώρα βάλε. να πάρουμε θυμό. Τώρα θα ρίξουμε γάλα. Ναι, γάλα. Πάρ' το ολόκληρο. Θα είναι ναι. πιο εύκολο. Σωστά. Όπως θα έκανες και εσύ. Ναι. Βάλουμε λιθέι στη γέμιση. Λέω να βάλω από τα δικά μου τα 4 που έχω, λέω σε ένα κομμάτι αυτό. Είναι μύρτιλα. Βάζω σε ένα κομμάτι, θα δούμε σε ποιον θα πέσει. Θα πάρω τα ζελεδάκια. Όπα, σωστά. Τα ζελεδάκια πάλι να τα κάνεις σε ένα κομμάτι. Ναι. Είναι πιο ωραίο. Αυτό θα το βάλω εδώ γιατί μόνο εκεί έχει. Θα βάλω αυτό. Είναι... Τι είναι αυτό? Είναι μπισκότο τριμμένο. Τέλειο είναι. Θα το βάλω πάλι σε μία άκρη να μην τρέμω. Βλέπω καλά. Εντάξει. Αυτό τώρα τελείωσε. Να το. Φαίνεται σαν χώμα λογικά. Εντάξει. Τι θα βάλεις στο επόμενο? Τα καλύτερα. Ναι, όντως είναι τα καλύτερα. Το βάλω εδώ. Εγώ θα στα ανοίγω και εσύ θα... Ναι.
κορίτσια, τι κάνετε εκεί? Κάνε μια wow τούρτα για τη Χριστίνα. Ναι, μια wow. Η στρώση αυτή είναι πολύ περίεργη. Ναι. Το ξέρω είναι. Λογικά γιατί εμένα μου αρέσει. Έβαλα μια στρώση σαν χώμα, αλλά δεν είναι. Μπισκότο είναι. Ζελεδάκια. Μύρτιλα. Και σοκολάτα. Και εδώ σμάρσε. Ναι, μ' άρεσε το καλύτερο. Τρίτη στρώση.